Γιατί το παιδί μου αρνείται να αποκοιμηθεί? Εάν θέλεις το παιδί σου να αποκοιμιέται εύκολα τη νύχτα, εκτός από την αναγκαιότητα της φροντίδας των τεχνικών κομματιών του ύπνου, όπως το περιβάλλον και τις ρουτίνες του, είναι επίσης αναγκαίο να εξασφαλίσεις ότι το παιδί σου έχει καλυφθεί συναισθηματικά από τις σχέσεις σας μέσα στη μέρα. Πολλές φορές οι απαιτήσεις και το στρες της καθημερινότητας μπορεί να σε απορροφά και να ξεχνάς να εστιάσεις την προσοχή σου στις στιγμές σου με το παιδί. Και έρχεται η νύχτα και το παιδί σου θέλει κι άλλο παραμύθι, κι άλλο νερό, κι άλλο παιχνίδι και τραβάει το χρόνο, γιατί δεν είναι έτοιμο να σε αποχωριστεί, γιατί δεν σε χόρτασε. Και ας ήσασταν μαζί ακόμα και όλη τη μέρα. Η μετάβαση του παιδιού σου στον ύπνο είναι ένας αποχωρισμός από εσένα. Για να είναι έτοιμο το παιδί να δεχτεί αυτόν τον αποχωρισμό, χρειάζεται πρώτα να έχει συνδεθεί ποιοτικά μαζί σου και να έχει νιώσει συναισθηματική ασφάλεια. Προσκάλεσε εσύ το παιδί σου με δική σου πρωτοβουλία σε παιχνίδι ή χρόνο σύνδεσης μέσα στη μέρα. Βάλτο στο πρόγραμμά σου με συστηματικότητα μέσα στην εβδομάδα και όρισε τη διάρκεια που μπορείς να διαθέτεις αυτές τις μέρες. Ενημέρωσέ το ότι αυτός είναι ο δικός σας χρόνος και χρησιμοποίησε κάποιον τρόπο ανάλογο με το αναπτυξιακό στάδιο που βρίσκεται το παιδί για να κατανοήσει το πότε θα τελειώσει αυτός ο χρόνος. Μέσα σε αυτό το χρόνο, μην αφήσεις κανέναν περισπασμό να μπει ανάμεσα στη σύνδεσή σου με το παιδί. Άφησε το κινητό σου σε ένα άλλο δωμάτιο και καθάρισε το μυαλό σου από οποιαδήποτε άλλη σκέψη σε τραβάει πνευματικά μακριά του. Και μείνε εκεί, στο παρόν μαζί του, έχοντας όλη την προσοχή σου πάνω του. 15 με 20 λεπτά παιχνιδιού ή σύνδεσης μαζί με το παιδί σου κάθε μέρα μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά στον ύπνο του. Μέσα σε αυτό το χρόνο, απόφυγε να του διδάξεις το οτιδήποτε. Επίτρεψέ του να εκφραστεί ελεύθερα. Ακολούθησε το παιδί σου στον τρόπο που εκείνο επιθυμεί να συνδεθεί μαζί σου. Και λάβε οδηγίες για το πώς θέλει εκείνο να συμμετέχει στο παιχνίδι του. Κλείσε αυτό το χρόνο στη συνέχεια με συνέπεια, αλλά και με τρυφερότητα, όχι με βιασύνη. Επικοινώνησέ του λεκτικά κάτι που αφορά στην επόμενη σύνδεσή σας, για να εστιάσει τη σκέψη του στην επόμενη φορά, αντί για το τέλος αυτού του χρόνου. Αν έχεις περισσότερα από ένα παιδιά, εξασφάλισε λίγο χρόνο με το κάθε παιδί ξεχωριστά. Ένα παιδί που έχει καλύψει τις συναισθηματικές του ανάγκες, είναι πιο εύκολο να παραδοθεί στον ύπνο, ήρεμο και ασφαλές. Είμαι η Μαρία Μπεσίνη και είμαι πιστοποιημένη σύμβουλος ύπνου παιδιών, με εξατομικευμένη προσέγγιση. Γιατί η καλή μέρα από τη νύχτα φαίνεται.